Σας καλωσορίζουμε στη Hyundai Kia Κυρίτσης στη Λαμία. Είμαστε εδώ για να σας παρουσιάσουμε το νέο Kona, ένα αυτοκίνητο που ανεβάζει τον πύχη της τεχνολογίας αλλά και της σχεδίασης. Με τους εξελιγμένους κινητήρες που διαθέτει, είναι εδώ και είναι έτοιμο να σας κάνει την καθημερινότητα πιο συναρπαστική από ποτέ. Το νέο Kona μεγάλωσε σε σχέση με τον προκάτοχό του και είναι κυρίαρχο στην κατηγορία των μεσαίων SUV, μια και είναι ακόμα μεγαλύτερο. Με τους μεγάλους χώρους που διαθέτει, είναι ένα αυτοκίνητο που απευθύνεται σε όλη την οικογένεια. Το αυτοκίνητο είναι οπλισμένο με όλα τα συστήματα ασφαλείας που θέλει ο σύγχρονος οδηγός. Ανάλογα με τις ανάγκες σας, μπορείτε να αποκτήσετε το νέο Kona σε διαφόρους τύπους κινητήρων, όπως είναι ο 48V υβριδικός 1000 κυβικών, full υβριδικός κινητήρας των 1600 κυβικών, αλλά και ο ηλεκτροκινητήρας με τα 218 άλογα. Με την οθόνη αφής 12 ιντσών, αλλά και με το σύστημα τηλεματικής Blue Link της Hyundai, έχεις τον πλήρη έλεγχο του αυτοκινήτου σου, ακόμα και από το κινητό σου. Αποκτήστε τώρα το νέο Kona από τη Hyundai Κυρίτσης από 23.290 ευρώ. Και μια συμβουλή: μην αγοράσετε ποτέ αυτοκίνητο αν πρώτα δεν το έχετε οδηγήσει. Γι' αυτό λοιπόν σας περιμένουμε να το δείτε από κοντά, αλλά και να κάνετε ένα test drive στις εγκαταστάσεις της Hyundai Κυρίτσης. Το νέο Kona είναι εξοπλισμένο με το τελευταίο πακέτο τεχνολογιών Hyundai Smart SES που περιλαμβάνει τα πρωτοποριακά συστήματα υποστήριξης οδηγού. Όσον αφορά τις δυνατότητες και τους αποθηκευτικούς χώρους, το ολοκαίνουργιο Kona προσφέρει ένα ευρύχωρο πορτμπαγκάζ 466 λίτρων. Ανάλογα με τις συνθήκες οδήγησης, το Kona Hybrid εναλλάσσει απρόσκοπτα τη λειτουργία του βενζινοκινητήρα και του ηλεκτροκινητήρα, ενώ μερικές φορές χρησιμοποιεί και τους δύο. Γρήγορη και εύκολη φόρτιση χάρη στον ασύρματο φορτιστή υψηλής ταχύτητας στην κεντρική κονσόλα. Το νέο Kona αναπτύχθηκε με στόχο τη μείωση των εκπομπών ρήπων χωρίς θυσίες στην οδηγική απόλαυση και προσφέρει την πολυπληθέστερη γκάμα συστημάτων κίνησης στην κατηγορία. Το νέο Kona Hybrid επιταχύνει από 0 στα 100 χιλιόμετρα την ώρα σε 12 δευτερόλεπτα.